Καταρχάς να ρωτήσω, υπάρχει εδώ κόσμος, φαντάζομαι, που ασχολείται με τη φωτογραφία, ναι? Όχι, κανένας? Ναι. Πόσοι έχουν μια DSLR? Πόσοι έχουν αυτές τις περίπλοκες μηχανές που αλλάζεις και φακούς και κάνουν διάφορα? Ωραία. Μια compact, πιο απλή μηχανή από αυτές που απλά... Πολύ ωραία. Κινητά. Οπότε είσαστε όλοι φωτογράφοι, έτσι. Καταρχάς, ναι, πρέπει να το πω και όλους τους διοργανωτές ότι πρέπει να είχαν πολύ μεγάλο budget τη σημερινή ημέρα, γιατί ήταν τουλάχιστον καμιά 20 φωτογράφους να φωτογραφίζουν σήμερα στο συνέδριο. Ο σκοπός, λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω ποιος είναι. Είναι ότι τελικά στην ψηφιακή εποχή δεν έχει σημασία τι μηχανή έχεις. Σημασία έχει ότι κάθε μέρα κυκλοφορείς με μία φωτογραφική μηχανή στην τσέπη σου. Μπορείς οποιαδήποτε στιγμή να βγάλεις φωτογραφίες και ίσως οι επόμενες συμβουλές που θα δείτε πιο κάτω να σας βοηθήσουν να τραβήξετε λίγο καλύτερες φωτογραφίες. Αυτό που έχει σημασία είναι ο πειραματισμός. Θέλει εξάσκηση, θέλει να παρατηρούμε τις καθημερινές λεπτομέρειες που ίσως στην καθημερινότητά μας τις προσπερνάμε, αλλά να τις δούμε με ένα διαφορετικό μάτι. Θα αρχίσουμε με ορισμένα βαρετά στοιχεία και αυτό είναι να πω τι είναι αυτό το καταραμένο πίξελ που ταλαιπωρεί τη ζωή μας, τι είναι πια, που το ακούμε συνέχεια. Το πίξελ στην ουσία τι είναι? Είναι μια μικρή κουκίδα. Είναι ο τρόπος που ξέρουν τα υπολογιστικά μηχανήματα, το κομπιούτερ μας, το κινητό μας, οποιαδήποτε οθόνη, να διαβάζει την εικόνα μας. Είναι λοιπόν μια μικρή κουκουδίτσα που άμα την κάνουμε αυτή ψηφιδωτό, έχουμε μια ολοκληρωμένη εικόνα. Δεν είναι λοιπόν τίποτα παραπάνω από αυτό. Μια κουκίδα. Τα μεγαπίξελ είναι 1 εκατομμύριο πίξελς, το 1 μεγαπίξελ. Οπότε αυτό που ακούμε συνέχεια, έχω μηχανή με 5, 10, 20 μεγαπίξελ, που βγάζει φοβερές φωτογραφίες, είναι ένα μαρκετινίστικο κόλπο και θα πρέπει να το προσέξουμε αυτό. Παραδείγματος χάρη, όταν λέμε ότι έχουμε μια μηχανή που βγάζει 7 μεγαπίξελ, αυτό μας δείχνει πόσο μεγάλη φωτογραφία έχουμε. Όχι τι ανάλυση, τι ποιότητας μηχανή έχουμε. Και θα τα πούμε και σε λίγο πιο αναλυτικά. Ας πούμε, άμα θέλουμε να τυπώσουμε μια φωτογραφία που έχει διάσταση α3, μια μηχανή με 6 μεγαπίξελ 7 είναι υπεραρκετή, δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Οπότε, άμα θέλετε, γιατί είναι και αυτή μια ερώτηση που με ρωτάνε συχνά, μα τι μηχανή να αγοράσω? Υπάρχουν πλέον εκατοντάδες μηχανές στην αγορά. Αυτό που πρέπει λοιπόν να προσέξουμε είναι καταρχάς να μην υπολογίσετε τόσο πολύ τα μεγαπίξελ, είναι και αυτά σημαντικά, αλλά όχι τόσο πολύ όσο άλλα στοιχεία όπως είναι το μέγεθος του αισθητήρα. Τι είναι αυτός ο αισθητήρας? Θυμόσαστε τα καρέ που είχαμε στο φιλμ, όταν τραβάγαμε παλιά με φιλμ? Αυτός λοιπόν ο αισθητήρας είναι το καρέ της μηχανής μας. Όμως τώρα, αυτό το τσιπάκι, ο αισθητήρας, δεν είναι πλέον τόσο μεγάλος όσο ήταν το καρέ που ήταν, αν θυμάμαι καλά, 36 επί 24 mm. Είναι ένα μικρούλι τσιπάκι στη βάση, στο πίσω μέρο της μηχανής μας και χρησιμοποιώντας κάποια ειδικά software, κάποιους αλγόριθμους, μεγαλώνει την εικόνα. Όμως, όσο μεγαλύτερος είναι ο αισθητήρας της μηχανής μας, τόσο ποιοτικότερες φωτογραφίες βγάζει. Όλα αυτά υπάρχουν συγγνώμη, κόλλησα λίγο. Στις προδιαγραφές, ευχαριστώ. Στις προδιαγραφές λοιπόν της κάθε μηχανής και μπορείτε να ρωτήσετε τον πολιτή πριν αγοράσετε τη μηχανή σας. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να προσέξετε είναι ο φακός. Οπωσδήποτε τα κρίσταλα που έχει κάποιος φακός είναι σημαντικό ώστε να αποτυπώσουν σωστά την εικόνα μας. Έτσι, έχουν άμεση συνάρτηση με το φως που θα αφήσουν μέσα, την ποιότητα του φωτός που θα αφήσουν μέσα να περάσει στη μηχανή μας και να αποτυπώσει την εικόνα. Το τρίτο σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσέξουμε σε μια μηχανή είναι το οπτικό και το ψηφιακό zoom. Κυρίως αυτό αναφέρομαι στις compact μηχανές. Τι είναι το οπτικό zoom? Το zoom, φαντάζομαι όλοι ξέρουμε τι είναι. Είναι αυτό που φέρνει τα αντικείμενα κοντύτερα σε εμάς ώστε να τα φωτογραφίσουμε. Το οπτικό zoom είναι ένας τρόπος που χρησιμοποιούν τα κρίστα της ίδιας της μηχανής προκειμένου να φέρουμε κοντά την εικόνα. Ενώ το ψηφιακό χρησιμοποιεί πάλι ορισμένους αλγόριθμους προκειμένου να μεγενθύνει την εικόνα. Οπότε εκεί χάνουμε πάλι ποιότητα εικόνας. Οπότε καλύτερο να έχει ένα καλό οπτικό παρά ψηφιακό zoom. Χαρακτηριστικά ISO. Τα ISO είναι η φωτοευαισθησία που έχει η μηχανή μας. Και αυτό, δηλαδή, άμα έχουμε
χρήση περισσότερο να τραβάμε βράδυ, περισσότερο σε σκοτεινές συνθήκες, καλύτερα η μηχανή μας να έχει μεγάλους αριθμούς ISO, δηλαδή 800, 1600, έτσι κάπου εκεί. Καλό είναι όταν κάνουμε, πριν να ξεκινήσουμε λοιπόν την αγορά μιας μηχανής, να προσέχουμε, να κάνουμε μια καλή έρευνα, όχι μόνο για την τιμή, αλλά και για την ποιότητα. Και φυσικά υπάρχουν πάρα πολλά forums, όπως ένα εξαιρετικό φόρουμ είναι το dpreview.com, το οποίο μπορείτε να επισκεφτείτε και να συγκρίνετε πολλές μηχανές και να δείτε ποια είναι αυτή που σας κάνει καλύτερα. Τύποι αρχείων. Είπαμε τα βαρετά πράγματα πρώτα και μετά θα πάμε στα πιο ουσιαστικά. Οι τρεις πιο συνηθισμένοι, ας το πούμε έτσι, τύποι αρχείων, που μπορεί να συνηθίσουμε το JPEG ή JPG, όπως συνηθίζεται να λέγεται, είναι η μορφή εικόνας που τραβάνε όλες οι compact και φυσικά τα κινητά. Το TIFF είναι μια μορφή εικόνας που είναι τεράστιο, δηλαδή όταν ένα JPEG μπορεί να έχει, ας πούμε, 300 KB, ένα TIFF μπορεί να έχει 30 MB. Έχει τεράστιες διαφορές, αλλά είναι ένα μη συμπιεσμένο αρχείο, όπως επίσης και το RAW. Το RAW είναι αυτό που λέμε το ψηφιακό αρνητικό της εικόνας. Φροντίζουμε πάντοτε όταν έχουμε είτε κινητό, είτε compact, είτε μια οποιαδήποτε DSLR μηχανή, να τραβάμε στη μέγιστη δυνατή ανάλυση. Αυτό θα μας βοηθήσει, ώστε άμα θέλουμε την επεξεργαστούμε την εικόνα, να το κάνουμε πιο εύκολα. Αντέχει περισσότερα εικόνα, άμα είναι στη μέγιστη δυνατή ανάλυση. Διαφορετικά θα αρχίσουν να σπάει λιγάκι τα πίξελ, να φαίνονται κουκκιδίτσες, θα είναι λίγο προβληματικό. Κάτι άλλο που δεν προσέχουμε ιδιαιτέρως είναι όταν αποθηκεύουμε τις εικόνες μας. Συνήθως γυρνάμε σπίτι, το βάζουμε στον υπολογιστή όποτε το θυμηθούμε βέβαια, έτσι. Το βάζουμε όπου να είναι, ναι, εκεί μας λέει ο υπολογιστής μας να το φυλάξω και ναι, βάλε τώρα, εσύ ξεφόρτωνε τη μηχανή, γιατί εγώ βαριέμαι όλα αυτά να τα κάνω. Και εγώ έχω βρεθεί πολλές φορές σε αυτή τη θέση. Μετά όμως δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να βρούμε πού έχουμε βάλει αυτή την καταραμένη φωτογραφία που πήγα την προηγούμενη Κυριακή στο πάρκο με τα παιδιά. Δεν πρόκειται να την βρείτε ποτέ. Ένας καλός τρόπος να αποθηκεύετε τις εικόνες σας είναι να χρησιμοποιείτε την ημερομηνία, αλλά όχι όπως έχουμε συνηθίσει εμείς, δηλαδή ημέρα, μήνας, χρονολογία, αλλά ανάποδα. 2013, 04, 20, αν σήμερα θέλετε να αποθηκεύσετε τις εικόνες σας. Και δίπλα βάλτε ψηφιακές γειτονιές, για να θυμόσαστε περί τίνος πρόκειται αυτός ο φάκελος. Έτσι θα καταλαβαίνει πολύ πιο εύκολο ο υπολογιστής σας που πρέπει να ψάξει για να βρει τις εικόνες σας. Φυσικά, θυμηθείτε ότι ο ασφαλέστερος τρόπος αυτή τη στιγμή να αποθηκεύσετε εικόνες είναι η σκληρή δίσκη. Σκληρός δίσκος είναι αυτός που έχουμε στο desktop, στο laptop, έτσι. Είναι εξωτερική σκληρή δίσκη και εδώ πέρα μια παρένθεση να προσέχετε άμα οι σκληροί σας δίσκοι έχουν εξωτερική τροφοδοσία, γιατί, όπως ξέρετε, η ΔΕΗ δεν είναι αξιόπιστη, οπότε μια αλλαγή τάσης μπορείτε να τα χάσετε όλα. Φυσικά τα στικάκια έχουν μια πολύ καλή τεχνολογία που μπορούν να αποθηκεύσουν για πολύ καιρό χωρίς να πάθουν κάτι τα αρχεία σας, αλλά απλά είναι μικρά σχετικά σε χωρητικότητα ακόμα. Και θυμηθείτε ότι τα CD και τα DVD είναι ευπαθή. Δηλαδή μπορεί να πάτε μετά από 2 χρόνια να ανοίξετε ένα CD και να μην σας εμφανίσει τίποτα. Πλέον υπάρχουν και οι αποθηκευτικοί χώροι, ας το πούμε έτσι, που είναι online, η cloud, όπως είναι το Dropbox. Το Flickr επίσης δίνει μεγάλες δυνατότητες να αποθηκεύσουμε εικόνες μας και το Picasa. Άλλοι τέτοιοι χώροι το κάνουν δωρεάν, άλλοι όχι. Εικόνα λοιπόν και blogs, γιατί για τα blogs είμαστε σήμερα εδώ πέρα. Είμαστε σίγουρα οπτικά πλάσματα και αυτό που μας τραβάει περισσότερο την προσοχή ίσως από ένα κείμενο είναι η εικόνα. Πολλές φορές ξεκινάμε από την εικόνα και λέμε τι ωραία εικόνα, να διαβάσω το κείμενο να δω τι λέει. Για να εμπλουτίσουμε λοιπόν την εικόνα, το κείμενό μας, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εικόνες παίρνοντάς τις από διάφορα image banks, τράπεζες εικόνων, όπως είναι αυτές που αναφέρω εκεί, που άλλες τις διαθέτουν δωρεάν, άλλες όμως όχι. Και η τιμή τους εξαρτάται πάλι από τι ανάλυση θέλετε εσείς να κατεβάσετε. Φυσικά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε φωτογραφίες από άλλα blogs, photoblogs ή sites, με την προϋπόθεση πάντοτε ότι οι ιδιοκτήτες τους το επιτρέπουν. Είναι πολύ βασικό να διαβάζουμε ποιοι είναι οι όροι χρήσης των εικόνων,
γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να δηλώνουμε την πηγή της φωτογραφίας. Στις προηγούμενες ομιλίες, η Ειρήνη, όπως και πολλοί άλλοι ομιλητές, σας ανέφεραν τη σημαντικότητα της αναφοράς της πηγής, γιατί πλέον υπάρχουν νομικές επιπτώσεις. Και εξάλλου υπάρχει και το ηθικό δικαίωμα που αναφέρει ότι πρέπει να αναφέρεται ο δημιουργός κάτω από το δημιούργημά του. Φαντάζομαι ότι κανένας δεν θα ήθελε να βρει κομμάτι του κείμενού του ή και ολόκληρο το κείμενό του σε κάποιο άλλο blog χωρίς να αναφέρεστε πουθενά, έτσι. Με τον ίδιο τρόπο θα πρέπει να χειριζόμαστε και τις εικόνες. Δεν σημαίνει ότι επειδή βρήκαμε μία εικόνα στο ίντερνετ, είναι ελεύθερη προς χρήση. Αυτό το βλέπω δυστυχώς καθημερινά σε πάρα πολλά blog, σε πάρα πολλά site. Και όταν πας και τους λες, μα εντάξει, μήπως πρέπει να αναφέρεις, μα τη βρήκα στο ίντερνετ, σου απαντάνε. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει κάτι. Το ότι βρήκες κάτι στο ίντερνετ σημαίνει πως οποιοδήποτε σου έχει δώσει μια ελευθερία σε ένα free pass για να το χρησιμοποιήσεις. Πλέον θα δείτε ότι πολλές εικόνες αναγράφονται ότι μπορείτε να το χρησιμοποιείτε κάτω από τις άδειες Creative Commons. Η Creative Commons είναι μια φιλανθρωπική οργάνωση, η οποία είναι αναγνωρισμένη από το κράτος και προσπαθεί να δώσει διαφορετικούς από αυτούς που έχουμε συνηθίσει τρόπους στον κάθε δημιουργό για να μοιράσει αυτό που έχει δημιουργήσει. Αυτό σημαίνει ότι ορισμένοι θέλουν να το μοιράσουν, αλλά δεν θέλουν όμως να χρησιμοποιηθεί το δημιούργημά τους, το κείμενό τους, η εικόνα τους ή οτιδήποτε για επιχρήμαση ή δεν θέλουν να διαμοιράζεται. Πάντα πρέπει να προσέχουμε αυτό και να σεβόμαστε την επιθυμία του κάθε ιδιοκτήτη, δημιουργού. Το καλύτερο από όλα είναι να χρησιμοποιείτε τις δικές σας εικόνες. Πλέον δεν μετράμε καρέ, δεν φοβόμαστε μήπως μας τελειώσει το φιλμ, οπότε είναι ένας καλός τρόπος να ξεσκηθούμε σιγά-σιγά και να αποτυπώνουμε και την καθημερινότητά μας, ώστε να την αναφέρουμε ίσως σε οποιοδήποτε blog έχουμε. Φυσικά δεν χρειάζεται, όπως σας είπα, να έχουμε μία μηχανή, compact DSLR, οτιδήποτε. Είναι και πιο βαριά. Όλοι έχουν κάποιο κινητό και μπορούν αμέσως να το βγάλουν τσάντα τους, από την τσέπη τους, να τραβήξουν αυτό που θέλουν και να το έχουν ως εικόνα. Αυτό μπορούμε να κάνουμε επίσης για να καλυτερεύσουμε τις εικόνες μας, γιατί όλοι έχουμε γίνει εν μέρη φωτογράφοι, ειδικά με το Instagram, όσοι από εσάς το χρησιμοποιούν. Υπάρχουν και άλλοι online editors που μπορούν να σας δώσουν εξίσου και ακόμα καλύτερες λύσεις για να διαμορφώσετε την εικόνα σας. Ορισμένοι online editors που δεν χρειάζεται καν να κατεβάσετε το πρόγραμμα για να φτιάξετε τις εικόνες σας είναι το Pixlr, το PicMonkey και μπορείτε να βρείτε βέβαια στο ίντερνετ πάρα πολλούς. Εδώ πέρα σας έχω ένα παράδειγμα, ας πούμε, το PicMonkey, πολύ απλό στη χρήση του. Κάνετε upload την εικόνα σας και ανάλογα το τι θέλετε να κάνετε, να την κροπάρετε, να τη γυρίσετε, να βάλετε κάποιο φίλτρο, να φτιάξετε και το δέρμα στην εικόνα ενός πορτρέτου, μπορείτε να το κάνετε πάρα πολύ εύκολα. Και ας πάμε στα βασικά για την εικόνα. Να σας μιλήσω για αυτό λοιπόν που ξέρω εγώ καλύτερα. Βασική προϋπόθεση για να δημιουργήσουμε μια φωτογραφία είναι το φως. Άμα σας κλείσουν μέσα μια σκοτεινή ντουλάπα, όσα κλικ και να κάνετε δεν πρόκειται να βγάλετε τίποτα. Το βασικό λοιπόν είναι να έχουμε φως. Το δεύτερο που θα σας πω είναι τι ποιότητα φωτός έχουμε. Αν πάμε να βγάλουμε μια φωτογραφία, βλέπουμε πως σήμερα έχει λιακάδα, υπέροχη μέρα, θα βγάλω φοβερές φωτογραφίες. Άμα σταθώ εγώ και έχω τον ήλιο από πάνω μου και με βγάλετε φωτογραφία, θα βγάλω κάτι μαύρους κύκλους, πολύ περισσότερους από αυτούς που έχω. Είναι γιατί ο μεσημεριανός, ο έντονος ο ήλιος κάνει πολύ σκληρές σκιές. Προτιμάμε συννεφιά. Οι φωτογράφοι λατρεύουν τις συννεφιές. Όλοι οι άλλοι κρύβονται τις χειμωνιάτικες μέρες. Οι φωτογράφοι είναι έξω μέσα στην καλή χαρά να φωτογραφίζουν. Προτιμάτε λοιπόν, ειδικότερα στα πορτρέτα, να βγάζετε σε μέρη που είναι σκοτεινά ή που έχουν κάποιο ανακλώμενο φως. Ας πούμε, σε αυτό το υπέροχο έτσι γλυκό φυρίκι που έχει φτιάξει καλή μου μαμά, στα αριστερά, θα δείτε ότι το φως πέφτει απευθείας. Οπότε είναι μια σκληρή σκιά. Βλέπουμε έντονες σκιές. Ενώ δεξιά, το φως είναι πολύ πιο μαλακό. Αυτό σημαίνει γιατί εκμεταλλεύτηκα το φως από ένα τοίχο που έπεφτε. Και αυτό είναι το ανακλώμενο φως. Πέφτει σε μια μεγάλη επιφάνεια και μου γυρνάει το φως πολύ πιο μαλακό. Και αυτό είναι το φως που θέλουμε να βγάζουμε κιόλας ιδιαίτερα πρόσωπα.
Ένα άλλο καλό κολπάκι για όσους χρησιμοποιούν flash είναι να μαλακώνουν το φως του flash με ένα κομματάκι ριζόχαρτο. Κόβετε ένα κομματάκι ριζόχαρτο, τοποθετείτε με λίγο σελοτέιπ, δεν πρόκειται να πάθει τίποτα η μηχανή σας, και βγάζετε τις φωτογραφίες σας και βγάζει ένα πιο μαλακό φως από ότι αυτό το έντονο του flash που τα κάνει όλα flat, αν έχετε παρατηρήσει. Προτιμούμε πάντοτε το φυσικό από το τεχνητό φως, εκτός βέβαια άμα είναι νύχτα, έτσι, αυτό εξυπακούεται. Το καλύτερο φως του ήλιου, για να πιάσουμε αυτές τις ωραίες αχτίνες που μεσομπαίνουν μέσα στο πλάνο μας και τα κάνουν όλα ωραία γλυκά και κίτρινα, είναι 1 ώρα μετά την Ανατολή, δεν έχω σηκωθεί ποτέ τότε να βγάλω φωτογραφία, και 1 ώρα πριν τη Δύση. Αυτό το χρησιμοποιώ αρκετές φορές. Και φυσικά θυμηθείτε ότι κατά τη διάρκεια της μέρας, εάν δεν υπάρχουν σύννεφα να μας κρύψουν λίγο τον ήλιο, προτιμήστε σκιερό μέρος. Τώρα θα μιλήσουμε για κάτι που μπορεί είτε να φτιάξει, είτε να χαλάσει τη φωτογραφία μας τελείως. Η σύνθεση. Πώς τοποθετούμε τα αντικείμενα που έχουμε να φωτογραφίσουμε μέσα στο κάδρο μας. Αυτό μπορεί να κάνει μια φωτογραφία ενδιαφέρουσα, συγκινητική, μυστηριώδης, περιγραφική, οτιδήποτε εμείς θέλουμε. Πριν λοιπόν κάνουμε αυτό το κλικ, θα πρέπει λίγο να σκεφτούμε ορισμένες φορές, μάλλον όλες τις φορές, και να πούμε είμαι στη σωστή θέση, μήπως να ανέβω από εδώ πέρα πάνω, να σας πάρω όλους μαζί. Μήπως να κατέβω από κάτω και να πάρω από κάτω τη φωτογραφία και να έχω προοπτική. Θέλω το μέρος του συνόλου ή θέλω το όλο. Εκεί πρέπει λίγο να προσέχουμε και ίσως πολλές φορές, άμα έχουμε να πούμε μια ιστορία, να την πούμε με 2 ή 3 φωτογραφίες αντί για 1. Γιατί αν η μία δεν είναι καλή, δεν θα θέλει να τη δει κανένας. Αν όμως και οι 3 είναι καλές, θα θέλουν και άλλες να δουν. Μη φοβηθείτε να δημιουργήσετε σχήματα. Είτε με κάποιο δρόμο που έχετε μπροστά σας, είτε λέγοντας έναν άνθρωπο που έχετε μπροστά να κάνει μια κίνηση, οτιδήποτε. Να χρησιμοποιήσετε τις υφές. Γύρω μας έχουμε πάντοτε υφές, και ακόμα και αν δεν τις παρατηρούμε. Να δίνουμε προοπτική και να χρησιμοποιούμε τις διαγωνίους σε μια εικόνα. Χριστό, πώς μπορώ να φωτίσω με αυτό. Οι διαγωνίους σε μια εικόνα είναι προφανώς αυτή εδώ, η μία, και η άλλη. Τοποθετώντας γραμμές πάνω σε αυτές τις διαγωνίους, κάνουμε αυτόματα την εικόνα μας πολύ πιο δυναμική. Ελέγχουμε πάντοτε το φόντο μας. Θέλουμε να βγάλουμε μια φωτογραφία στο δρόμο. Έχουμε κάδο σκουπιδιών. Μήπως να το προσέξουμε και να γυρίσουμε λίγο το πλάνο μας, να το κάνουμε λίγο πιο καθαρό. Είναι ίσιος ορίζοντας. Θα μου πεις, και αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε και μετά. Καλύτερα να είναι φτιαγμένο από πριν. Να το προσέξουμε, γιατί όταν είναι στραβός ο ορίζοντας, οπωσδήποτε όταν πάμε να ισιώσουμε τη φωτογραφία, μπορεί να μας κόψει μία άκρη της φωτογραφίας που εμείς δεν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Μη φοβηθείτε το αφηρημένο σε μια εικόνα, αλλά φοβηθείτε την οχλαγωγία. Μην κάνετε τις εικόνες σας πολύ άσχολες. Καλύτερα λίγο, λιτό, παρά πολύ. Και φυσικά θυμηθείτε να πειραματιστείτε στις λήψεις. Άμα έχετε το χρόνο, γιατί φυσικά ο χρόνος είναι πολύτιμος, μην φοβηθείτε να πάρετε το ίδιο πράγμα από διαφορετικές λήψεις, από διαφορετικές γωνίες. Ένας πολύ απλός κανόνας, ο οποίος θα σας βοηθήσει και μας προέρχεται από τη ζωγραφική, είναι ο κανόνας των τρίτων. Πολλές compact έχουν κιόλας αυτό το πλέγμα που βλέπετε εδώ πέρα πάνω, και στην ουσία τι σου λέει, ότι χωρίζω το κάδρο μου σε 9 μέρη, με 2 κάθετες και 2 οριζόντιες γραμμές, και θα πρέπει να τοποθετήσετε τα αντικείμενά σας, τους πρωταγωνιστές της εικόνες σας, ή εδώ πέρα πάνω, ή στις τομές των γραμμών. Αυτό αυτόματα το αντιλαμβάνεται ο εγκέφαλος ως κάτι πολύ δυναμικό και πολύ λογικό, και του φαίνεται ισορροπημένη η εικόνα. Μην κεντράρετε, εάν δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος. Έτσι. Άμα θέλουμε να δείξουμε, ας πούμε, ένα πρόσωπο μισό μαύρο, μισό άσπρο, άμα θέλουμε να δείξουμε μία αντίθεση, κάτι. Όσον αφορά το πορτρέτο, το πορτρέτο δεν είναι μόνο τραβάμε από μπούστο και πάνω και αυτό είναι πορτρέτο. Όχι, πορτρέτο σημαίνει βέβαια σε μια ελεύθερη μετάφραση και όχι με την κλασική αντίληψη του πορτρέτου, οποιοδήποτε ανθρώπινο στοιχείο έχουμε μέσα στην εικόνα, έτσι. Όταν έχετε μπροστά στο φακό έναν άνθρωπο, θυμηθείτε ότι δεν είναι πολύ εύκολο να είναι μπροστά στο φακό. Χαλαρώστε τον λίγο, ειδικότερα αν δεν είναι φίλος. Δώστε του κάτι να κρατάει για να κάνει κάτι με τα χέρια του. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι για μένα. Και βέβαια θυμηθείτε να επενέσετε την προσπάθεια.
Για τα παιδιά, η καλύτερη συμβουλή που έχω να σας πω είναι χαμηλώστε στο επίπεδό τους. Δείτε λίγο τον κόσμο μέσα από τα μάτια τους. Διασκεδάστε μαζί τους, κάντε τη φωτογράφηση, κάντε ευχάριστο για αυτούς, έτσι, και μην τα πιέσετε, γιατί άμα τα πιέσετε, έχουν μνήμη ελέφαντα, αυτό το ξέρετε. Την επόμενη φορά το θυμηθούν, που να χτυπιέστε δεν πρόκειται να κάτσουν να τα φωτογραφίσετε. Ομαδικές φωτογραφίσεις. Όλοι έχουμε πάει, διακοπές, φίλους, Σαββατοκύριακα, γιορτές. Μην τους στείλουμε έναν δίπλα στον άλλον αυτό που βλέπουμε. Κόκαλα, εσύ είσαι ψηλός, πήγαινε πιο πίσω. Εσύ ο κοντούλης κάτσε μπροστά. Ας βρούμε λίγο πιο δημιουργικούς τρόπους. Να το κάνουμε και αυτό μέρος της διασκέδασής μας. Ανεβείτε πάνω σε μια σκάλα αν έχετε, έτσι ώστε να τους πάρετε όλους από ψηλά. Βάλτε τους να πηδήξουν στον αέρα. Θα το κάνουν με μεγάλη χαρά να το θυμηθείτε αυτό. Θυμηθείτε λοιπόν να αλλάξετε την προοπτική σας. Να χρησιμοποιήσετε αντικείμενα που μπορεί να έχουν σχέση με το άτομο που απεικονίζετε. Να πιάσουμε την κίνηση, είναι και αυτό σημαντικό. Και ας βγει κάτι θολό, δεν μας πειράζει καθόλου. Μπορεί να προσθέσει στην εικόνα μας. Μην κεντράρετε. Είναι πολύ βασικό. Χρησιμοποιήστε το πλέγμα αυτό που σας είπα πριν και τον κανόνα των τρίτων. Ας πάμε λίγο τώρα να μιλήσουμε για τοπίο. Προσπαθήστε να πείτε την ιστορία του τοπίου και το φως. Άμα περάσετε από ένα τοπίο που σας αρέσει, αλλά δεν είναι καλό το φως, έτσι και ξαναπεράσετε στην επιστροφή, μπορεί να είναι καλύτερο. Ξαναφωτογραφίστε το. Εκμεταλλευτείτε τα σύννεφα. Τα σύννεφα είναι υπέροχα και είναι, νομίζω, από τα σημαντικά φετίχ κάθε φωτογράφου. Θυμηθείτε να βάλετε κάτι ενδιαφέρον μπροστά, αλλά να είναι ενδιαφέρον και το πίσω, οπότε δείτε λιγάκι τη λήψη σας. Αλλάξτε θέση, άμα αυτό πρέπει να κάνετε. Και πρέπει οπωσδήποτε, αν υπάρχει χρόνος και διάθεση, λίγο υπομονή για την καλή λήψη. Οπότε θυμίζω για το δυναμικό τοπίο και πάλι είναι σημαντικός ο κανόνας των τρίτων. Η προοπτική, άμα παίρνουμε από κάτι χαμηλά και χρησιμοποιούμε ίσως έναν δρόμο για να δώσει έναν οδηγό για το μάτι. Να μην κεντράρουμε τον ορίζοντα, ίσως να τον βάλουμε χαμηλά τον ορίζοντα σε μια φωτογραφία, όπως είναι σε αυτή τη φωτογραφία εδώ πέρα, γιατί είχα αυτό το συννεφάκι που ήθελα να πάρω, ή ψηλά τον ορίζοντα, όπως είναι σε αυτές τις δύο, γιατί η ιστορία μου ήταν εδώ πέρα, στα βράχια, και αυτό ήθελα να πάρω. Τέλος, να πούμε για την εικόνα στα blogs. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να μικραίνετε τις εικόνες σας, ώστε να είναι ελαφριές, να είναι εύκολες να φορτώσουν στη σελίδα σας, έτσι. Γιατί άμα παίρνουν πάρα πολύ ώρα, τότε ο θεατής θα σας προσπεράσει και θα πάει στο επόμενο blog. Μια φωτογραφία, λοιπόν, για να μπει στο ίντερνετ, το κατάλληλο μέγεθος είναι γύρω από 400 με 600 πίξελ ή 72 dpi. Αυτές είναι οι ρυθμίσεις που μπορείτε να βάλετε σε κάποιον editor και να σας φτιάξει την φωτογραφία κατάλληλα. Προσπαθούμε να έχουμε το ίδιο μήκος φωτογραφίας που έχει και το κείμενό μας, για να υπάρχει μια καλή αισθητική, να είναι ισορροπημένο. Και προσπαθείτε κάθε σας ανάρτηση να μοιάζει, όχι η εικόνα να μοιάζει, ο τρόπος που τοποθετείτε τις εικόνες σας να μοιάζει με το άλλο, ώστε με τον καιρό να αποκτήσετε κάποιο στυλ και να σας αναγνωρίζει ο αναγνώστης σας. Εδώ πέρα έχω ορισμένα στοιχεία, μπορείτε να με βρείτε αν έχετε κάποιες απορίες. Έχουμε καιρό για ερωτήσεις? Δυστυχώς όχι. Οπότε, αν θέλετε, μπορείτε να με βρείτε έξω ή να μου στείλετε κάποιο email. Ευχαριστώ πάρα πολύ.